Καλησπέρα σας. Είμαι ο Ηλίας Μιχαλαβιάς, είμαι ο νέος πρόεδρος του Παναθηναϊκού. Για όσους και όσες δεν με γνωρίζετε, και από εδώ πλευρά με γνωρίζει. Και από εδώ λιγάκι θα με μάθει με τον καιρό. Λοιπόν, θέλω να σας ευχηθώ να έχουμε μια καλή χρονιά όλοι μας. Να ξέρετε ότι όλη η διοίκηση, εγώ και όλη η διοίκηση, όλα τα παιδιά που είμαστε στη διοίκηση, θα είμαστε δίπλα σας πραγματικά μέχρι τέλους. Και όταν το λέω με όλη μου την καρδιά, να το ξέρετε, ότι ο Παναθηναϊκός φέτος θα είναι πρωταγωνιστής. Δεν ξέρω αν θα είναι πρωταθλητής, δεν ξέρω αν θα είναι, αν θα δερματίσει δεύτερος ή τρίτος, θα είναι πρωταγωνιστής. Γιατί θα έχει όλους μας, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο δίπλα του. Και όταν εννοώ δίπλα του, εννοώ εσάς τους παίκτες. Κόσμος, διοίκηση και εσείς θα είστε μια γροθιά. Θα είμαστε όλοι μια γροθιά μαζί. Αυτό είναι υπόσχεση μέσα από την καρδιά μου. Και θα το τηρήσουμε όλα τα παιδιά που είμαστε στη διοίκηση μέχρι τελευταία στιγμή. Θα είμαστε όλοι μαζί, όλη τη χρονιά. Είναι μια δύσκολη χρονιά και για το Παναθηναϊκό και για την χώρα μας, αλλά εμείς θα είμαστε μαζί, δυνατοί, ενωμένοι με τον κόσμο και θα κάνουμε πράγματα πολύ καλά. Δεν ξέρω αν θα βγούμε πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Εμείς όμως αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να μαχόμαστε σε κάθε μάτς, σε κάθε φάση, σε κάθε σουτ, σε κάθε σερβίς, σε κάθε καρφί, σε κάθε υποδοχή. Αυτό θέλει ο κόσμος από εμάς, αυτό θέλουν οι οπαδοί μας που θα γεμίζουν τα κλειστά, είτε αυτό εδώ, είτε στην Κυψέλη, ή ακόμα και στα άλλα γήπεδα που θα πηγαίνουν και μπορούν να έρχονται οι οπαδοί μας, θα έρχονται και θα σας υποστηρίζουν. Είναι δύσκολες εποχές. Να ξέρετε ότι εκπροσωπείτε, δεν εκπροσωπείτε απλά τον Παναθηναϊκό λαό, εκπροσωπείτε ένα έθνος. Όταν μιλάμε για 2 και 2,5 και 3 εκατομμύρια κόσμος οι οποίοι θα σας κοιτάνε, γιατί εσείς αυτή τη στιγμή μαζί με το πόλο είστε στο καθρέφτη του εραστικού Παναθηναϊκού. Είστε στο καθρέφτη και θα είναι όλα τα μάτια πάνω σας. Και θα εκπροσωπείτε ένα έθνος. Ένα έθνος που αυτή τη στιγμή περνάει δύσκολα, ένα έθνος που αυτή τη στιγμή δεν είναι στα καλύτερά του. Και οι άνθρωποι που έρχονται εδώ, δίνουν τα 5 ευρώ του στο εισιτήριο και έρχονται να δουν 2 ώρες την ομάδα που αγαπάνε. Την ομάδα που για αυτούς σημαίνει κάτι πολύ περισσότερο από ένα απλό παιχνίδι 2 ώρων με μια μπάλα. Είναι για αυτούς ο Παναθηναϊκός κοινωνικό φαινόμενο. Και εμείς οφείλουμε να ανταμείψουμε τον κόσμο. Μπορεί να μην κερδίσουμε, μπορεί να μην μπαίνουν τα τρίποτα, μπορεί να μην τα σερβίς να πηγαίνουν λίγο έξω, out. Δεν έχει σημασία. Εμείς πρέπει να μαχόμαστε και να έχουμε πάντα μέσα μας μαχητική ψυχή. Γιατί Παναθηναϊκός πάνω απ' όλα θα πει μαχητική ψυχή. Αυτά και δεν ξέρω αν θέλει να μιλήσει κάποιος άλλος από το...